Ήλες κουβέντα και με τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον κύριο Φίλιππο Ευαγγέλου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι σήμερα μαζί μας και νομίζω ότι μπορούμε αρκετά να συζητήσουμε, αρκετά και σημαντικά που αφορούν την πόλη μας. Καλησπέρα σας, κύριε Ευαγγέλου. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να ξεκινήσουμε από τα όσα ίσως θα μας παρακολουθούσατε νωρίτερα. Ακούστηκαν και από τον κύριο Ζάψα σε ό,τι αφορά έτσι, τα σκουπίδια και τη συζήτηση που έχει ξανανοίξει. Έχετε γνώση, συμμετέχετε στις διαδικασίες, κύριε Ευαγγέλου. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσω από αυτό το θέμα που είναι έτσι και των τελευταίων ημερών ψηλά στην επικαιρότητα. Είναι ένα ζήτημα σημαντικό που μας απασχολεί όλα τα δημοτικά συμβούλια σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο στην Ήπειρο. Η διαχείριση των απορριμμάτων, θα έλεγα, είναι ένα ζήτημα του παρόντος και του μέλλοντος. Και βέβαια, όπως παρακολουθείτε και εσείς και μας έχετε καλέσει αρκετές φορές, μας απασχόλησαν και επιμέρους τα απορρίμματα στο δικό μας το Δήμο, όπου και εγώ συμμετείχα με μια δική μου, θα έλεγα, διαφοροποίηση τότε στις αρχές Οκτωβρίου, που πίστευα ότι θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί με έναν διαφορετικό τρόπο σε επίπεδο τοπικό για το Δήμο μας. Τώρα μιλάμε σε ένα γενικότερο επίπεδο για το φορέα διαχείρισης, όπου προσωπικά εγώ εμπλέκομαι έμεσα, θα έλεγα, ως Δημοτικός Σύμβουλος, βέβαια, ως μέλος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων. Όμως υπάρχουν άνθρωποι, δημοτικοί σύμβουλοι, που μας εκπροσωπούν από διάφορες παρατάξεις στο φορέα. Δεν συμμετείχα στη συνεδρίαση γιατί δεν ήμουν θεσμικά καλεσμένος. Όμως και εμείς ως Περιφερειακή Ένωση Δήμων προσπαθούμε και δια του Προέδρου να προκαλέσουμε, θα έλεγα, μια ζήμωση πάνω σε ένα τέτοιο τεράστιο ζήτημα που αφορά την καθημερινότητά μας, αφορά όλους μας. Και φυσικά όχι μόνο σε επίπεδο, θα έλεγα, υγιεινής, αφορά και σε ένα δεύτερο επίπεδο και σημαντικότατο, σε επίπεδο κόστους που μετακυλείται σε όλους μας για τον τρόπο που θα πρέπει να διαχειριστούμε τα απορρίμματα. Πολύ σωστά. Σε ό,τι αφορά αυτό, κουβέντες που και λύσεις έτσι που ίσως προκρίνονται το τελευταίο διάστημα και πέφτουν στο τραπέζι της συζήτησης για τη δημιουργία ίσως και ενός φορέα τοπικού. Γιατί, όπως έλεγε και ο κύριος Ζάψας νωρίτερα και όπως είναι ευρέως γνωστό, ως περιοχή και ως Δήμος Ιωαννιτών, αλλά γενικότερα ως Περιφερειακή Ενότητα Ιωαννίνων, παράγουμε το μεγαλύτερο όγκο σκουπιδιών, απορριμμάτων. Καταρχήν δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι είμαστε από τις πρώτες περιφέρειες καινοτόμες, θα έλεγα, που ήμασταν μπροστά στο να δημιουργήσουμε, να κατασκευάσουμε ένα εργοστάσιο διαχείρισης απορριμμάτων και βέβαια αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην περιφέρεια Ηπείρου και συνεργασία βέβαια και με τους επιμέρους δήμους, όπου κατόρθωσαν να είναι μπροστά, θα έλεγα, και να κατασκευάσουν και να γλιτώσουμε και εμείς οι πολίτες πρόστιμα που θα δεχόμασταν επιμέρους λόγω των ευρωπαϊκών νομοθεσιών. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Τώρα οφείλουμε να πάμε σε ένα ζήτημα που έχει να κάνει με την άμεση διαχείριση του εργοστασίου και εμπλέκεται άμεσα ο φορέας και αναμένουμε να λειτουργήσουν οι σταθμοί μεταφόρτωσης, που αυτό είναι το ζητούμενο για να μπορέσουν να βοηθήσουν τους επιμέρους δήμους να φτάνουν τα απορρίμματα στο εργοστάσιο. Άρα αυτό το πλέγμα, για να κατανοήσουν και οι απλοί πολίτες, είναι που μας απασχολεί έντονα αυτές τις μέρες μέσω του φορέα διαχείρισης, και φυσικά είδαμε και κάποιους δημάρχους της Περιφερειακής Ενότητας Ιωαννίνων να εκφράζουν κάποιες στηριζόμενες σε μια νομοθεσία, κάποιες επιφυλάξεις για έναν επιμέρους φορέα. Όσον αφορά ατομικά με την ιδιότητα του Δημοτικού Συμβούλου και της παρατάξεως 2023, οφείλω να εκφράσω και μια, θα έλεγα, δυσαρέσκεια προς τη Δημοτική Αρχή, γιατί δεν μας κάλεσαν θεσμικά να συζητήσουμε αυτό το ζήτημα. Ακόμη δεν έχουμε κληθεί ως Δημοτικοί Σύμβουλοι για να πάρουμε να γίνει μια ζήμωση, ένας διάλογος για πώς βλέπουμε αυτό το ζήτημα. Αυτή τη στιγμή... Άρα λέτε ότι γίνονται κάποια πράγματα αποσπασματικά και πέφτουν έτσι από συγκεκριμένες παρατάξεις θέματα στο τραπέζι. Αν και είναι ένα θέμα που θα έπρεπε να το έχετε δει συνολικά.
Ναι, ως Δημοτικό Συμβούλιο. Επειδή έγιναν κάποιες επιστολές, νομίζω ότι θα έρθει η ώρα και πρέπει να το κάνουμε γρήγορα, να συνεδριάσουμε ως Δημοτικό Συμβούλιο, να γίνει διεξοδική συζήτηση και να καταλήξουμε σε κάποια ζητήματα. Βέβαια, τον κυρίαρχο ρόλο αυτή τη στιγμή τον έχει ο ΦΟΣΔΑ. Εκεί θα πρέπει να ληφθούν οι συγκεκριμένες αποφάσεις, γιατί το κυρίαρχο αυτή τη στιγμή είναι να λειτουργήσουν οι ΕΣΜΑ, οι σταθμοί μεταμόρφωσης φόρτωσης. Εκεί το βάρος πέφτει στους εκπροσώπους που είναι εκλεγμένοι στο ΦΟΣΔΑ. Για μένα, όσον αφορά ως δημότη και ως δημοτικό σύμβουλο και με βάση με τους ανθρώπους που μιλώ, τους πολίτες, για μας το κρίσιμο, το βασικό κριτήριο θα είναι να γίνει ό,τι είναι δυνατόν, έτσι ώστε να μην φορτωθούν οι πολίτες σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία που βιώνουμε εν μέσω κοροϊού επιπλέον βάρη. Αυτό θα πρέπει να είναι ένα βασικό κριτήριο της κουβέντας που πρέπει να γίνει σε επίπεδο ΦΟΣΔΑ και σε επίπεδο λειτουργίας των σταθμών μεταφόρτωσης. Άρα η άποψή μου είναι αυτό το κριτήριο θα πρέπει να μας αγχώνει, θα έλεγα. Μάλιστα. Αν πάμε στο άλλο σκέλος που αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων, σας ικανοποιεί η εικόνα της πόλης μας σε ό,τι αφορά τα σκουπίδια? Και δεν μιλάω μόνο για την πόλη, για το κέντρο, γιατί πολλοί νομίζουν ότι όταν κάνουμε συζήτηση για πόλη είναι μόνο το κέντρο. Είναι όλος και ο πολύ μεγάλος πλέον καλλικρατικός Δήμος Ιωαννιτών. Σας ικανοποιεί η κατάσταση, πώς έχει και πώς διαμορφώνεται σχεδόν 14 μήνες μετά την ανάληψη καθηκόντων από τη νέα Δημοτική Αρχή? Κύριε Χρυσοπούλου, εγώ ανήκω σε μια παράταξη της αντιπολίτευσης, όμως ο κόσμος γνωρίζει ότι προσπάθησα με επιχειρήματα να συμβάλλω τον Οκτώβριο, το δεύτερο μήνα θητείας της Δημοτικής Αρχής, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια συνεργασία με ιδιώτες για να απεγκλωβιστούμε από το μεγάλο όγκο που υπήρχαν σε όλες τις δημοτικές ενότητες, παρότι μετά ήρθε το Μάιο, όπου αποφασίσαμε όλες οι παρατάξεις, δώσαμε την ψήφο πάλι να εμπλακούν οι ιδιώτες. Βλέπουμε ότι είμαστε τώρα μετά από πάρα πολλούς μήνες, όπως είπατε 14 μήνες, και είναι έντονο το πρόβλημα της δυσλειτουργίας στο κομμάτι της καθαριότητας. Εγώ λυπάμαι, γιατί είμαστε αυτή τη στιγμή νέοι άνθρωποι, είμαστε άνθρωποι όλων των ηλικιών, ζούμε στον 21ο αιώνα και συζητάμε και προεκλογικά για τα αυτονόητα. Δηλαδή, είναι σαν να συζητάμε ότι θα πρέπει να πιούμε νερό για να ζήσουμε. Δηλαδή, για μένα είναι εξοργιστικό να μην έχει λυθεί το ζήτημα, το απλό της καθαριότητας της πόλης. Δεν πέρασαν 14 μήνες και εγώ είμαι ένας από τους δημοτικούς συμβούλους που προσπάθησα να βοηθήσω τη Δημοτική Αρχή. Αυτή τη στιγμή δεν δίνω κανένα ελαφρυντικό στη Δημοτική Αρχή και φυσικά θεωρώ ότι φέρουν την πολιτική ευθύνη και η Δημοτική Αρχή και οι άνθρωποι όλοι που συναποτελούν τη διοίκηση της Δημοτικής Αρχής. Οφείλουν να αγχωθούν. Τους κρούμε τον κόδωνα του κινδύνου. Θα έπρεπε να αγχωθούν, θα έπρεπε να μην κοιμούνται τα βράδια, γιατί δεν λύνεται ένα τόσο απλό ζήτημα. Και προσέξτε, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι είμαστε μια πόλη τουριστική, είμαστε εν μέσω πανδημίας και δεν γίνονται συνέδρια, δεν υπάρχει κινητικότητα και υπάρχει έντονο πρόβλημα. Ας υποθέσουμε ότι ήμασταν στην κανονικότητα, θα είχαμε υγειονομική βόμβα στα Γιάννενα, εάν είχαμε δεκάδες συνέδρια και 25.000 φοιτητές, που οι περισσότεροι λειτουργούν μέσω τηλεδιασκέψεων και είναι στις πόλεις τους. Άρα λέτε ότι δεν φαίνεται και αν υπάρχει πρόβλημα, λέτε ότι το πραγματικό μέγεθος του προβλήματος δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή, λόγω της κατάστασης. Αυτό λέτε? Όχι, λέω ότι φαίνεται. Φανταστείτε... Αυτό, ναι, ότι είναι πολλαπλάσιο αυτού που βλέπουμε, αυτό λέτε? Εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω ότι δεν έχουν λυθεί απλά ζητήματα καθαριότητας. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες ότι δεν ήρθαν τα 8 μήνα. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Εμένα συμπολίτες με καλούν στα τηλέφωνα, διαμαρτύρονται εντόνως. Πριν 10 μέρες διαμαρτυρόταν άνθρωποι όταν ήταν ανοιχτά τα καταστήματα εστίασης. Δεν πήγαιναν άνθρωποι σε καταστήματα εστίασης γιατί μύριζαν τα απορρίμματα. Θα έλεγα είναι εξοργιστικό και δεν υπάρχει λύση ακόμη, πραγματική λύση. Μάλιστα. Ποιο άλλο θέμα έχει μείνει στάσιμο και πίσω κατά την άποψη σας, κύριε Βαγγέλου, στο Δήμο μας? Τι περιμένατε να έχει γίνει σε αυτούς τους 14 μήνες από τη Δημοτική Αρχή? Και δεν ξέρω αν είναι πράγματα που έτσι ίσως θεωρείτε ότι να έχουν μείνει και πίσω λόγω πανδημίας.
Όπως σας είπα, δεν μπορεί κανένας, εμένα προσωπικά, να με κατηγορήσει για μικροκομματική, μικροπολιτική αντιμετώπιση των ζητημάτων. Πέρασαν 14 μήνες και είμαστε σε θέση να ασκήσουμε αυστηρή κριτική. Τους πρώτες μήνες δεν μπορούσαμε να ασκήσουμε κριτική. Φτάνουμε σχεδόν στο μισό της θητείας. Γιατί αν πάμε στο τελευταίο έτος θα είναι προεκλογικό. Οπότε είμαστε σχεδόν, θα έλεγα, στο μισό της θητείας. Και ζητήματα καθημερινότητας που συζητάμε προεκλογικά και λέμε οι υποψήφοι ότι θα μας απασχολήσουν και θα τα λύσουμε τους πρώτους μήνες, δεν έχουν λυθεί. Όπως είπαμε, τα απορρίμματα. Δεν έχουν λυθεί ζητήματα, απλά ζητήματα οδοποιίας σε όλες τις γειτονιές, σε όλες τα δημοτικά διαμερίσματα. Θα μου πείτε, κύριε Ευαγγέλο, πώς τα λέτε εσείς αυτά? Τα λέω γιατί κάναμε και εξαντλητικές επισκέψεις σε κάθε γωνιά της πόλης και σε κάθε δημοτικό διαμέρισμα. Συναντήσαμε θεσμικά τόσο τα τοπικά συμβούλια ως παράταξη, τώρα τελευταία το κάναμε μέχρι Αύγουστο-Σεπτέμβριο, δεν πέρασαν, και καταγράψαμε τα προβλήματα. Τα προβλήματα είναι δεκάδες, δεν έχουν επιληθεί. Σας είπα για την καθαριότητα. Πάμε στο άλλο άξονα που δεν έχουν λυθεί, είναι βασικοί οι οδικοί άξονες, δεν βελτιώνονται και στα δημοτικές ενότητες και μες στην πόλη. Άρα ένα κρίσιμο ζήτημα που απασχολεί τα τοπικά συμβούλια είναι ότι τους κάλεσαν εδώ και ένα χρόνο να καταθέσουν, γιατί είναι και επίκαιρο, της προηγούμενης χρονιάς το τεχνικό πρόγραμμα. Κάθε τοπικό διαμέρισμα, κάθε τοπική κοινότητα πρέπει να καταθέσει τεχνικό πρόγραμμα. Σήμερα που μιλάμε, μετά από τις επισκέψεις που κάναμε, το 99% των τοπικών συμβούλων μας είπαν ότι δεν έχει γίνει απολύτως τίποτε από αυτό που πρότειναν. Και θα φτάσουμε τώρα τις επόμενες μέρες να πάμε να ψηφίσουμε ένα νέο τεχνικό πρόγραμμα που θα είναι, θα έλεγα, copy-paste της προηγούμενης χρονιάς. Άρα ένα κομβικό σημείο για να βελτιωθεί η καθημερινότητά μας είναι να λειτουργηθούν κάποια ζητήματα που προτείνουν οι τοπικές κοινωνίες. Άρα βλέπουμε ότι μετά από 14 μήνες δεν έχουν γίνει. Αυτό μας το έχουν πει θεσμικά, δεν το λέω από το μυαλό μου, οι τοπικοί σύμβουλοι των επιμέρους συμβουλίων. Άρα μιλάμε για μη υλοποίηση του τεχνικού προγράμματος. Άλλο ένα σημαντικό ζήτημα είναι οι υποδομές. Αυτά που σας είπα, κυρία Χριστοφορίδου, για μένα τα χωρίζω στον άξονα της καθημερινότητας. Άλλος ένας σημαντικός άξονας που θα πρέπει να αφορά μια σύγχρονη διοίκηση του Δήμου είναι τα μακροπρόθεσμα έργα που πρέπει να σχεδιάσουν. Για παράδειγμα, είμαστε 14 μήνες μετά από την ανάλυση της Δημοτικής Αρχής, δεν βλέπω να υπάρχει ένα μακροπρόθεσμο υλοποιήσιμο έργο που θα αφήσει ανεξίτηλα τα σημάδια αυτής της θητείας της Δημοτικής Αρχής. Και κάποια ζητήματα που μας απασχόλησαν και απασχολούν και πολλούς στην κοινωνία είναι οι κτηριακές υποδομές. Δεν βλέπουμε να μας πούν ότι θα φτιάξουν στο τέλος της τετραετίας κάτι. Παράδειγμα, ψηφίσαμε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο με μεγάλη χαρά προσωπικά, γιατί το προσπάθησα με εκτενή έκθεση για τα σχολικά κτίρια. Μόλις αναλάβαμε τη θητεία μας ως Δημοτική Σύμβουλη, τον Οκτώβριο κιόλας, κατέθεσα σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους τρισέλιδη πρόταση για το πώς θα μπορούσαμε στο τέλος της τετραετίας να φτιάξουμε 3-4 σχολικές μονάδες εκεί που υπάρχει έντονο το πρόβλημα. Είχα αναφέρει για το Δημοτικό Σχολείο Κατσικάς με συγκεκριμένα επιχειρήματα. Χαίρομαι που άντλησαν τα επιχειρήματα και προσπάθησαν να το προωθήσουν. Το ψηφίσαμε με μεγάλη χαρά. Όμως, εμάς η αγωνία δεν είναι να μείνει το Δημοτικό Σχολείο της Κατσικάς στα χαρτιά. Γι' αυτό τους έβαλα και ερώτημα συγκεκριμένο να μας δεσμευτούν ότι στο τέλος της τετραετίας τουλάχιστον θα υλοποιηθεί το Δημοτικό Σχολείο Κατσικάς. Άρα για μένα η μακροπρόθεσμη, η ορωματική πολιτική θα είναι να μας αφήσει κάτι η Δημοτική Αρχή. Δεν το βλέπω. Δεν δεσμεύτηκαν, για παράδειγμα, ότι στο τέλος της τετραετίας θα μπουν τα παιδιά στο νέο σχολείο, για παράδειγμα. Πού το αποδίδεται αυτό? Για τα σκουπίδια μου εξηγήσατε, μου είπατε ότι ίσως δεν βοηθήθηκε και από τις παρατάξεις της αντιπολίτευσης ως προς αυτό. Στα υπόλοιπα θέματα, τι πάει λάθος, τι μένει πίσω? Για τα απορρίμματα, τον Οκτώβριο υπήρχαν τα επιχειρήματα
ότι δεν βοηθήθηκε. Ήμουν ένας που τους βοήθησα. Όμως το Μάιο βοηθήθηκε από όλες τις παρατάξεις. Γι' αυτό σας λέω, πέρασαν από το Μάιο πάλι πολλοί μήνες. Δεν βλέπω βελτίωση στην καθαριότητα και σας είπα με την προϋπόθεση ότι δεν έχουμε συνέδρια, δεν έχουμε πληθυσμό, άρα είναι ακόμα πιο υπερβολικό το ότι δεν γίνεται κάτι. Μάλιστα. Πού το αποδίδεται αυτό? Εγώ σε αυτό θέλω να μου απαντήσετε. Τι φταίει? Κοιτάξτε, μιλάμε πολιτικά, δεν έχουμε να κάνουμε με πρόσωπα. Εγώ μιλάω για θεσμικές διαδικασίες. Με τους συναδέλφους, τους δημοτικούς συμβούλους, τους αρμόδιους αντιδημάρχους που έχουν τις αρμοδιότητες, έχουμε άριστες σχέσεις. Όμως διαπιστώνω ότι αυτή η Δημοτική Αρχή δεν έχει μια ομοιογένεια έτσι ώστε να υπάρχει συντονισμός σε όλα τα επίπεδα, τόσο στο επίπεδο που σας είπα στον άξονα της καθημερινότητας, όσο και στον άξονα των μακροπρόθεσμων οραματικών έργων. Άρα θεωρώ ότι δεν υπάρχει ομοιογένεια, θα έλεγα, στην ομάδα που έχει δημιουργήσει ο Δήμαρχος, ο κύριος Ελισσά. Και αυτό φάνηκε και πρόσφατα από την αποχώρηση του Αντιδημάρχου, του κυρίου Λικογιώρου. Ψηφιακής πολιτικής. Άρα θεωρώ ότι δεν υπάρχει μια ομοιογένεια. Γίνονται προσπάθειες, δεν μπορούμε να τα μηδενίσουμε από τους επιμέρους αντιδημάρχους, αλλά βλέπω ότι δεν υπάρχει η ανάλογη ομάδα, θα έλεγα, για να προχωρήσει και να φανεί στην κοινωνία ότι ναι, πάει καλά ο Δήμος. Δηλαδή η αίσθηση που έχω, θα έλεγα, δεν είναι αίσθηση, είναι βεβαιότητα, γιατί συνομιλούμε με δεκάδες ανθρώπους, είναι ότι δεν πάει καλά η Δημοτική Αρχή. Δηλαδή δεν το λέω κακοπροαίρετα, αυτό λένε οι πολίτες. Εγώ δεν βγαίνω να μιλήσω ως άτομο. Όταν μιλώ με επιχειρήματα και μιλώ μετά από περιοδίες που κάνουμε. Αυτό προσπαθώ να αποκρισταλώσω. Και είμαστε εδώ για να κρούσουμε το καμπανάκι και εμείς θέλουμε να μας ακούσουν και βεβαίως μετά από 5 μήνες να πούμε μπράβο, βελτιώθηκε η κατάσταση. Γιατί η κατάσταση αφορά εμάς και εμείς είμαστε πολίτες. Όλοι θέλουμε το καλό του Δήμου, όχι σε θεωρητικό επίπεδο, σε πρακτικό. Όχι να μιλάμε μόνο επικοινωνιακά. Εγώ μιλάω για τα πρακτικά κομμάτια. Εκλέγεστε από την περιοχή της Παμβότιδας. Τις τελευταίες ημέρες έχει σκάσει το ζήτημα με τα κρούσματα στον καταβλισμό του Κατσικά, στο κάμπ προσφύγων. Θα θέλατε λίγο να μου το σχολιάσετε, γιατί έχω μηνύματα από φίλους τηλεθεατές. Κοιτάξτε, καταρχήν μου δίνετε την ευκαιρία να πω ότι πάλι με δική μας παρέμβαση μέσω παράταξης, εγώ ως Δημοτικός Σύμβουλος τον Νοέμβριο που μας πέρασε είχα καταθέσει μια πρόταση στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά από κλήσεις και του Τοπικού Συμβουλίου Κατσικάς και πολιτών που διέρχονται προς όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Είχα προτείνει ότι θα πρέπει να υπάρξει οδοφωτισμός στην περιοχή από τον Κατσικά μέχρι τη Δομή. Και επειδή ήταν επαρχιακός δρόμος, πρότεινα να μας συνδράμει η περιφέρεια. Πράγμα το οποίο έγινε μετά από παρέμβαση του κ. Καθημάνη. Αν διατρέξουμε αυτή τη διαδρομή, θα δούμε ότι έχει μπει οδοφωτισμός και θα έλεγα ότι άλλη μια πρόταση είναι να γίνουν και οι πεζοδρόμοι. Όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι αυτής της δομής που μου λέτε, αλλά ένα ζήτημα που βάλαμε ως παράταξη και εγώ προσωπικά είναι ότι στον Κατσικά δεν έχουμε, αν όλοι και όλοι οι συνδημότες που είναι στα γειτονικά χωριά έχουμε αγκαλιάσει τους πρόσφυγες. Μιλάμε για τόσο καιρό που είναι οι πρόσφυγες, δεν έχει παρατηρηθεί κανένα ίχνος ρατσισμού, γιατί όλοι θέλουν να μιλάνε ότι είναι ευαίσθητοι, αλλά οι πολίτες που ζουν στον Κατσικά αντιμετωπίζουν με τον καλύτερο τρόπο τους πρόσφυγες και οι πολίτες του Κατσικά και οι πολίτες των γειτονικών χωριών. Άρα αυτό θα πρέπει να πούμε να πούμε και μια φορά και ένα μπράβο και στην κοινωνία, έτσι όπως φέρεται. Δεν υπήρχαν προβλήματα. Όμως εμείς προτείνουμε, επειδή η περιοχή έχει εγκαταλειφθεί από τα πλαίσια της ασφάλειας γενικότερα, όχι για τους πρόσφυγες γενικά, προτείνουμε ως παράταξη και μετά από άντληση γνώμης σε όλες τις περιοχές μας πρότειναν να επιδιώξουμε να επανασυσταθεί ή να γίνει κάτι με την αστυνόμευση στην περιοχή της Δημοτικής Ενότητας Παμβότης, γιατί υπήρχε το αστυνομικό τμήμα της Κατσικάς και έφυγε με αναδιάρθρωση που προέκυψε. Άρα εμείς επαναφέρουμε το ζήτημα της αστυνόμευσης. Τώρα, όσον αφορά τα κρούσματα που μου είπατε, για να καταλήξω στο ερώτημά σας, θα συμφωνήσω με την πρόταση του Περιφερειάρχη ότι θα πρέπει να ελεγχθούν, να γίνουν τεστ σε όλη τη δομή
και να υπάρχουν τα ανάλογα πρωτόκολλα που προβλέπονται όταν υπάρχουν κρούσματα σε τόσο μεγάλες δομές. Άρα αυτή είναι η πρότασή μου και σας ξαναλέω ότι εμείς ως πολίτες βοηθάμε με τον καλύτερο τρόπο τη δομή των προσφύγων. Φοβάστε μήπως το κάμπ του Κατσικά, βέβαια έχει σφραγιστεί, είναι κλειστό, αλλά μήπως πισωγυρίσει, θα λέγαμε, την περιοχή, μήπως αρχίσουμε και έχουμε επιδημιολογικά φορτίο έτσι επιβαρημένο εκεί λόγω των προσφύγων και βλέπουμε καθημερινά πολλά κρούσματα? Η πρόταση του Περιφερειάρχη νομίζω ότι δεν θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα, γιατί ήδη έχουν εντοπιστεί τα κρούσματα και οφείλουν και οι πρόσφυγες να σεβαστούν τους κανόνες, τα πρωτόκολλα, έτσι ώστε να μην έχουμε πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι δεν έχει ξεφύγει η κατάσταση, είναι σε πολύ καλές... Υπάρχουν βέβαια άνθρωποι που εργάζονται εκεί, που είναι μέλη της κοινωνίας, μπαινοβγαίνουν στο κάμπ, θέλει όπως και να έχει πολύ μεγάλη προσοχή. Νομίζω ότι η πολιτεία και σε αυτό το κομμάτι έχει πάει πολύ καλά. Να πούμε και κάποια θετικά πράγματα, να μην είμαστε αρνητικοί σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες. Και ο ΙΟΔΗ, παρότι κάποιες φορές μέσα στο φόρτο υπάρχουν δυσλειτουργίες, νομίζω ότι και το Υπουργείο Υγείας ανταποκρίθηκε στο μεγαλύτερο κομμάτι. Και εμείς ως πολίτες, παρότι υπήρχαν στην αρχή πριν καιρό κάποια προβλήματα με τα κρούσματα, νομίζω ότι πρέπει να συγχαρούμε όλους τους δημότες μας ότι σεβάστηκαν τα πρωτόκολλα και είμαστε σε μια πολύ καλή φάση όσον αφορά τα κρούσματα. Κύριε Ευαγγέλου, κλείνω με την πανδημία και με ένα ακόμη ερώτημα που το βλέπω έχει έρθει και από συμπολίτες μας. Ρωτάνε αν πρώτο ως Δημότης και δεύτερον ως Δημοτικός Σύμβουλος είστε ικανοποιημένος από τα μέτρα στήριξης των επιχειρήσεων και όχι μόνο που ανακοίνωσε η Δημοτική Αρχή στο πλαίσιο της πανδημίας. Σας ικανοποίησαν αυτά που ακούσατε? Όχι, όσον αφορά η Δημοτική Αρχή, καταρχήν, επειδή είμαι και εκπαιδευτικός, έχω βάλει το ζήτημα και για τα θέματα των σχολείων στη Δημοτική Αρχή από τον Αύγουστο. Για παράδειγμα, είχα προτείνει στη Δημοτική Αρχή από τον Αύγουστο με τοποθέτησή μου να μπορέσει να έχει κάποια τεστ, για παράδειγμα, για τον κορονοϊό, έτσι ώστε αν προκύψουν προβλήματα στις σχολικές μονάδες, είτε σε γονείς, είτε σε εκπαιδευτικούς, είτε σε μαθητές, είτε σε γονείς, να μπορούν να υπάρχει ένας έλεγχος μέσα από τη βοήθεια του Δήμου. Γιατί η πολιτεία δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Θα πρέπει και ο Δήμος, το είχα πει στο Δημοτικό Συμβούλιο, να μην είναι στατικός. Είδα ο Δήμος Ιωαννιτών στο κομμάτι της πανδημίας να είναι στατικός. Γιατί όλοι μας έχουμε... Λέτε ότι έμεινε πίσω από το γράμμα του νόμου, δηλαδή δεν είναι αρμοδιότητά μου και έμεινε εκεί, αυτό λέτε? Όμως το τόνισα τον Αύγουστο ότι είναι λάθος. Είναι λάθος. Γιατί για παράδειγμα και τα τεστ είναι σημαντικά. Αν έφερε πριν στο Δημοτικό Συμβούλιο στο τελευταίο ένα ζήτημα η Δημοτική Αρχή να συμβληθούν με χρηματοδότηση του Δήμου κάποια εργαστήρια για να γίνουν τεστ στους δημοτικούς υπαλλήλους. Εμείς είχαμε πει ότι θα πρέπει να γίνει αυτό και για τις σχολικές μονάδες, για τους εκπαιδευτικούς, για τους γονείς. Δεν το έκανε. Γιατί σε αυτή την πρωτόγνωρη συγκυρία που ζούμε, μην νομίζω ότι είναι εύκολο ακόμα και οι άνθρωποι να πάνε να κάνουν συνεχώς τεστ. Είναι και οικονομικά τα προβλήματα. Άρα, εγώ το λέω γιατί το βλέπω ότι το κάνουν δεκάδες δήμοι στην επικράτεια. Άρα, αυτοί οι δήμοι ήταν πρωτοπόροι. Ο δικός μας ο Δήμος ήταν στατικός. Τώρα, στο κομμάτι των επιχειρήσεων, αν δούμε γειτονικούς δήμους, για παράδειγμα, τη στήριξη που παρήχε ο Δήμος Αρτέων, για παράδειγμα, τις τελευταίες μέρες, ήταν πολύ καλύτερη σε σχέση με τις προτάσεις της δικής μας Δημοτικής Αρχής. Άρα, απαντώντας στο ερώτημά σας, εμείς ζητήσαμε επιπλέον ενίσχυση των επιχειρήσεων, γιατί οι επιχειρήσεις ζουν δύσκολες στιγμές, οι εργαζόμενοι και οι εργοδότες. Άρα δεν είμαστε ικανοποιημένοι στον τρόπο στήριξη των επιχειρήσεων. Και καλούμε τη Δημοτική Αρχή να αναθεωρήσει και εδώ είμαστε να υπερψηφίσουμε θετικές προτάσεις προς τους ανθρώπους της πόλης μας. Μάλιστα. Κύριε Βαγγέλου, θα μείνουμε σε αυτά. Θα σας ευχαριστήσω πολύ. Ας κλείσουμε με ένα δικό σας μήνυμα. Εγώ θέλω να πω ότι ζούμε όλοι μια ιδιαίτερη συγκυρία, όμως όπως σας είπα και πριν, θα πρέπει να λέμε και τα θετικά, θα πρέπει να έχουμε θετική διάθεση. Οφείλω να συγχαρώ όλους τους συμπολίτες το ότι έχουν ένα ψηλό επίπεδο
πολιτισμού, υψηλό επίπεδο σεβασμού των συμπολιτών, των συνανθρώπων τους και κατορθώσαμε να είμαστε σε ένα καλό υγειονομικό επίπεδο για την περιοχή μας. Και ελπίζω να συνεχίσουμε να πάνε όλα καλά και να μπορέσουμε να βγούμε όσο δυνατόν γρήγορα από αυτή την πανδημία. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε όπως και να έχει. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ.